13. Δυο λαλούν και τους χορεύουν. Παιδιά, έπαθα ζημιά. Bye.
Θα βγάλει να βγάλει. Πατάμε φωνή. Και του χρόνου. Του χρόνου γελάκα έτσι. Μπράβο σας, καλά μου κάνετε. Πες κι άλλα, πες η κάμερα εκεί είναι. Μπράβο σας. Τον κοστό, πώς λένε. Θα τα στείλουμε όλα πάνω. Μικρύνεσαι, σε βλέπω.
Πάρε Γιώργο. Είναι ήφη, είναι ήφη. Είναι το χώρο, πάρε. Τον έκαψε ο ήλιος. Η μπούλα, η μπούλα. Το γέλιο είναι χαμολή να πεις. Έλα πέμπω να γελάσεις. Μαρσέλη, Πολίτσα! Πάρε και την κουτάλα στο χέρι. Πολίτσα! Δεν είμαι σούφρα ακόμα, όχι ακόμα, δεν μου κουρεύει. Μια φωτογραφία να τη στείλουμε στη γυναίκα. Ας το γέλιο πάνω. Ας το γέλιο. Όταν μου να ρουκάρει το στόμα και δεν ξέρω τι γίνεται άλλο αυτό. Να μην τα ξυνάρας αυτά. Στο στόμα καλά είναι στο στόμα αλλού. Γίνεται συχνά το φωτί. Έτσι το λεπτό. Θα βγει ο χωρίς το σωμάτια. Oh my God. Αφήστε με να κοιμηθώ. Την πριτσόλα. Το στόμα. Βγάλε φωτογραφίες. Τράβα βίντεο. Oh my God. Αφήστε με να κοιμηθώ. Την πριτσόλα, παιδιά. Ναι, κατευθείαν, πώς θα με βγάλεις τώρα. Εγώ εσένα, πολλές. Φτιάξτε το φρύλι απ' έξω, μπράβο. Θέλεις τη γυναίκα να με βγάλεις, γιατί. Βάλει και το γυαλί τώρα. Μαθαίνει και τόσα χρόνια έμαθε. Όχι αυτό, δεν πειράζει. Όχι, το δικό μου, το δικό μου. Είναι το πελί σου. Δεν πειράζει, βάλει και αυτό, είναι μεγάλο. Τώρα μέχρι να το βρούμε το δικό σου. Πού το, δεν είναι εκεί, όχι. Πού το έχεις με φωτί. Το έχεις μέσα. Το έχασε. Βάλει αυτά, δεν πειράζει. Για πέρα, αυτό δεν είναι. Μαρία. Έτσι, τώρα, έτσι. Κάνα βαρύ. Εδώ ρε. Αριστερά, αριστερά, παραλιώς, παραλιώς. Βρήκες από εκεί, από εδώ, εδώ παραλιώς. Έτσι, έτσι. Ας σε πάρει κάμερα. Όλοι ωραία. Όπα. Αυτός ο προτζεκτόρης. Κι αυτό πάει. Κι αυτό πάει φώτη έτσι. Βάλει και αυτό. Όσα τα πιάτα μας. Πήρες μια-δυο πόσο. Κάτσε η πρώτη. Κάνε και κάτι έτσι. Στο σέλιο τέτοιο, ξέρεις τι να βάζω πάνω, κάτι μπλε, τέτοια, κάτι... Μόνο να μην... Ζαχάρη! Πυρό! Ω πυρό! Για πια!
Δεν τη βλέπεις ότι δεν είναι. Οι Ρωσίδες δεν έχουν άλλο, εκεί έχουν άλλο. Ο Λεβέρης, ο Λεβερμπαριού. Δεν σε κουράσω, κάτσε. Δεν είναι κανονική. Έτσι πάει. Εσάλη. Δεν είναι Είπα θα μου δείξει τη σκλεναρίκοβα. Άκου, το έχω κι εγώ αυτό. Καλά τώρα, ο Λεβέρης ήταν φοβερός. Ο Θανάσης. Νάσο. Νάσο. Ο Λεβερμπαρίου, άκουσα εδώ. Λοιπόν, δεν είναι μία, το βρήκα. Καλά κλαβίνο παίζεις. Αυτός. Χάρη, ό,τι και να παίζει. Ό,τι και να παίζει. Δεν το πιάνεις. Βγαίνει από μέσα του και το παίζει. Βγαίνει από μέσα του. Κάθε κλαρινίστα. Εγώ με τον ρυθμό εσύ, κάτσε. Είναι στη λίμνη, δεν είναι ότι το μάθεις. Εσύ το καθένας. Ρουλάε, βλέπεις μου. Το παρακάτω είναι δύσκολο. Το κουόθηκα σου, το γύρισμα είναι. Τι είναι, χοντρές, σε ψηλές λέω σε... το χοντρό. Αυτό είναι. Κάτι δεν είναι μια χειρία, τρεις την πιάνουν. Εδώ την πιάνουν όλα τα καμιά πάντα. Στον οίκο την κορούε. Αυτό ήταν πιο εύκολο. Την παίρνει σε τι. Η γνώμη του είναι με τις κάμαρες. Το βαστήρι κάμαρες. Τι άνθρωπος είναι. Κάτι πέτρο σας, τι πήρε εκεί πέρα. Τα πεταλούδια. Τι πήρε, πεταλούδες, τι πήρε. Πέντε πεταλούδα. Δεν ήταν φούλης είναι. Ναι και άμα μπορούσα να
Τα δάχτυλα των δωμαρίων. Έχω 10, βάζω 10, βγάζω 10, μένουν 10. Τι είναι κάτι. Ο Γάκης παίρνει η κάμερα. Ας να κάτσουμε τώρα να πάρουμε. Έχω 10, βάζω 10, βγάζω 10, μένουν 10. Τι έχεις? Έχω 10, βάζω 10, βγάζω 10, μένουν 10. Μην τη γράψω να μου πάνω στο αρχείο. Τι είναι κάτι. Έχω 10, βάζω 10, βγάζω 10, μένουν 10. Τι είναι? Τι είναι αυτό? Ο Γάκης αν και μας πέσει το ταλικέρι. Δεν κάνει. Έλα ωραία και όπως είπε το συμπόπο, είδε γούσα και με πέτει. Δεν έχω την αφόλτα. Έχει Ηλιάνης. Σήμερα δεν είναι. Έκατσε μόλις μια καρδιά. Αυτός που είναι πέντε αυτό και δεν κάνει μπροστά στο ελληνικό. Κάτσε μετά εκεί. Το άζεις, το μπράτσο. Τι να το κάνω, ποιο. Το σκουπίζουνε. Το άζεις, δεν είναι. Τι είναι. Θα είναι ποτέ αυτό τίποτα. Γραμμένο μου. Είσαι μου. Είμαστε και εδώ. Γραμμένο. Το άζεις, πώς το λέει. Πού είναι μόνο αυτό. Εδώ. Είναι χτυπημένο ρε. Στραγγουλημένο. Α, όχι. Όχι. Α, θα φτάσει. Θα τις έμφυση. Μάτα δείτε τα πασχεμπουρία. Α, ναι, μπροστά εδώ. Ωραία το παιδιά, δεν στρέφει εκεί πέρα. Πήραν το πληγή. Μην τρέπεται. Πάει, σαν στους μίτσους. Στρέφεται ο Ιγκαράκος γιατί δεν είσαι καλά. Για να κάτσεις έτσι κομμάτι έτσι. Για να Κάτσε κάτσουμε παράδειγμα. την Για να έρθουμε στο κάτω. Φωτογραφία. Καμεραμάνιδες εδώ. Ωραία, που τώρα με δεδέρα τη φωτογραφία τώρα μπορεί. Να σε έχει στοιχεία να μην πείτε τι κάναμε. Γιατί έκαμε κανένας παράπονα. Όχι, θα πείτε ότι δεν πήγαμε στο χωρίο και δεν μας έβαλαν μια φορά. Δεν πάω κουβάκι, να βάλει το εδώ και πάει. Δεν το βάλω, το παστίτσιο εδώ και... Α, αυτό ωραίο. Για φάει τώρα και να μας πεις. Το βλέπω. Μα εδώ, εσύ το πώς είναι. Φέρουμε με ένα σκοπό άσπρο που είναι στο μπάνιο. Πάρε τώρα το... Είναι ένα σκοπό άσπρο. Πάρε λίγο πιο το επιλή μου. Πάει, φτιάξε τον κόσμο καλύτερα. Φτιάξε τον κόσμο. Άμα έχεις κυνηγή το βλέπεις και μου το τρως αυτό. Μου το έκανα ιδέα. Τι είναι άλλη φίλη μου. Δεν θα πίνω κι άλλο, θα ακούσες. Θα φέρεις ένα κρύο νερό τώρα με... Γύρω τον έμορα. Δεν θα πίνει νερό σαν τι... Εδώ. Θα τη βρήσει. Θα τη βρήσει και το βρεις μόνος μου. Το μουσουλούκι. Όχι, θέλω να δει κρύο. Α, ωραία, ξέρουμε δεν ξέρω. Είναι κρύο, έβαλε το χέρι μου είναι κρύο. Θέλει να βγεις εσύ μόνο στην κάμερα. Α, δεν ξέρω. Εγώ με να κάτσεις κάτω που σε σκόνει καλά. Θα σε κόβανα εκεί πέρα, πόδια της μαμάς. Ας το να κάτσεις κανένα σάους, μαμά. Κατέβασα να κάτσεις κανένα σάους. Και το έκαμε το σπίτι. Τι θα πάρει. Θα πάρει να κατεβάσει το πόδι εγώ. Δεν τη βρήκες. Την τέτοια. Α, είπες το Κάτω με εδώ από εκεί σου. Όχι, είναι... Και είπε την πενέτα τα προσέγγιση, έχει καλύτερη πράγμα όπως είναι το τετενά. Εκεί γούρα, εκεί τι λες τώρα. Πες το γούρα. Πολύ χαλέα μου, πολύ χαλέα. Κομμάτι αυτό πέρα με το μέτρο. Και τι μέρα στο Α, τέτοιο είναι. Πάνω, το δάρι μου. Πάνε, τι κάνεις πάνω. Πάνω.
Τι περισσότερο. Αυτός εγώ πάω. Θέλω να μην είναι πολύ καλά μαζί μου. Σωστά. Μιλάμε σήμερα, θα ξεχνώ σε μένα. Ποιος? Ο Μιχάλης με τη Ρένη. Εγώ λέει έτσι θεώρησα, αλλά αυτή λέει πάμε για το πρωί στο βράδυ λέει στο Στο τσαρέο πάνω. Ναι, εκεί. πάνω. Είναι ο Λετσίλη Λες πόσο και αν είναι. θα βλέπω αυτή θα κάνει κάποια δουλειά. Αν είναι πάνω στην σειρά μου. Του δίνει και κανένα φράγκο ή τον αυτή βυθίνα. Όχι, τον πλήρωσα. Τον πλήρωσε με Έτσι το θα είναι παραπάνω. πληρωτής. Για πληρωμή, όχι, τον πλήρωσα. Και για φαΐ και για πληρωμή αυτή. Αλλά που είναι τρελή γυναίκα, είναι, δεν είναι. Δεν είναι πολύ σταγλάτης. Τι είναι άλλη μου. Και πόσα Και δείχνει. καλή που είναι. Πόσα δείχνει. Α, όχι, εγώ δεν Έχει κάτι αδερφή, τι μαθαίνω. Εγώ δεν πήγα στο σπίτι, είπα ότι αυτή δεν είναι φίλη. Έτσι μαθαίνει, διάλεγε. Δηλαδή μετά τον άντρα σου ένα χρόνο να κάνεις αυτό το σπίτι που έχει κάνει, δηλαδή δεν το κάναμε κανένας να μπει. Κι άντρας να είναι φίλος. Στο γειτόνι. Στο γειτόνι σου γράφεις. Όχι, το είχε ξεκινήσει και Γιώργο. Εγώ το είπα κάποιον σου λέει μου λέει άμα ψάχνω να κάνω λέει. Εγώ είμαι εδώ που το κουβέντο. Πρώτη φορά που κάνω. Δεν έχει Πού είσαι εσύ, τι είσαι εδώ και κάτσε εσύ εδώ και φάτες. Κάτσε εσύ εδώ και φάτες. Yeah.